Τρομερή άμυνα από τον Φέντερερ. Ο Κορόλεβ νόμιζε ότι με το σμάς θα τελειώσει τον πόντο. Ο Φέντερερ όμως έβγαλε μια φανταστική άμυνα που εξελίχθηκε σε winner και ο πόντος πηγαίνει στην πλευρά του. Να ακούτε την αποθέωση από 15.000 κόσμο που βρίσκεται στην Rod Laver Arena. Πραγματικά ο πόντος του τουρνουά μέχρι στιγμής. Ο Φέντερερ στην αρχή έβγαλε δύο θαυμάσιες άμυνες με τον Πολέ κοντά στο φιλέ. Στη συνέχεια ο Κορόλεβ από την πλευρά του έσωσε δύο σμάς του Ελβετού. Τελικά ο Φέντερερ για μία ακόμη φορά βρίσκει τον τρόπο να κερδίσει τον Ρώσο και να πάρει τον πόντο.